τα αγγλικά. Τα γλαψιά και τα αγγλικά. Τα είδη κρεάτων. Εκεί ανήκουν το αρνί, το χοιρινό, το μοσχάρι, το λαβράκι, το κυνήγι, το ποτοποιημένο κρέας και τα αλατικά. Τα αγοράζουμε φρέσκα, κατεψυγμένα και κατσοκοποιημένα. Λοιπόν, τα προελεκτήματα. Μειώνουν την πίεση του αίματος, προστατεύουν τον οργανισμό από καρδιαγγειακά επεισόδια, κεφαλικά και κάποια είδη καρκίνου, κάνουν καλό το σάκαρο, βοηθούν στη λύση του άγχους, αποτελούν πηγή υδατανθράκων, βιταμίνων, κυταρικών ινών και μετάλλων, περιέχουν ελάχιστο λίπος, δεν περιέχουν χολυστερόλι και δίνουν ενέργεια στον οργανισμό μας. Είδη κρεάτων. Ότι αυτές στη Μέση Ανατολή, την Νότια Ασία και την Τουρκία εμφανίζονται με τη λέξη κόφτα και με μια σειρά από παρασκευές με βάση τον αρνί και χυμά που πλάθηκαν μαζί με ζυμαρικά, κρεμμύδι και σκόρδο και ψήνες και κάρβουνα ή στο φούρνο. Τα είδη πολεμικών, το κοτόπουλο, η γαλοπούλα, υπάρχει και η χίλια. Η γαλοπούλα και νερό και σε κάποιες περιπτώσεις και με αυγά. Τα ζυμαρικά είναι δημοφιλή φαγητά σε όλο τον κόσμο. Η διάδοσή τους έγινε από την Ιταλία. Ωστόσο, το πρώτο ζυμαρικό θεωρείται πως εμφανίστηκε στην αρχαία Ελλάδα ένα τετράγωνο φύλλο ζύμης με την ονομασία λάσανων. Υπάρχουν τα μακαρόνια, οι πένες, τα ταφελίνια, τα λαζάνια, οι παπαδέρες, τα ρελόνια, τα κουσκούς, οι λοπίτες και τα λιμονάδες. Στα ναυτικά αρχαία της Γένοβας υπάρχουν αναφορές για φορτία με ζυμαρικά που χρονολογούνται από τον 13ο αιώνα. Ο βασικός λόγος για τον οποίο ήλθαν να πει είναι ότι αποξηραμένα μπορούσαν να διατηρηθούν για μεγάλο χρονικό διάστημα, γεγονός που καθιστούσε εύκολη τη μεταφορά και αποθήκευσή τους μέχρι την επόμενη παραγωγή δημητριακών. Τα ζυμαρικά μπορούν να προμαγειρευτούν με όλους τους πιθανούς τρόπους, από το δάσιμο αλλά και στο φούρνο. Έχουν μεγάλη διάρκεια στο χρόνο. Τα γαλακτοκομικά προϊόντα είναι το γάλα, το βούτυρο. Η προέλευση του βούτυρου δεν είναι βέβαιη. Πιθανολογείται πως οι Χαλδαίοι και οι Βαβυλώνοι ήταν οι πρώτοι που το παρασκεύασαν πριν 5.000 χρόνια. Οι αρχαίοι Έλληνες το αγνοούσαν, καθώς είχαν την εναλλακτική λύση του ελαιόλαδου για τον εμπλουτισμό της τροφής τους. Τα τυριά, το γιαούρτι, τα φρούτα. Τα εσπεριδοειδή, πορτοκάλι, περγαμόν, το grapefruit, λεμόν, το μακαρόνι και το λιπουά. Τα μουροειδή είναι το ακτίνδι, το μύδιο, το μύρτιλο, το βατόμουρο, το κράμβερι, η φράουλα, η ακροφράουλα και το σταφύλι. Οι φράουλες πρέπει να πλένονται πολύ καλά γιατί η τελευταία επιφάνειά τους ευνοεί τις ώρες της σκόνης και λιπασμάτων. Δεν τις μοιράζονται σε νερό γιατί θα χάσουν το χρώμα και το αρώμα τους. Οι εμπέλινοι καρποί είναι το αβοκάντο, το βερίκοκο, η ελιά, το κεράσι, το ροδάκινο, το νεκταρίνι και το δαμάσκινο. Τροπικά φρούτα είναι η μπανάνα, η καρύδα, η παπάγια, ο φουρμάς, το σίκο, το μάγκο, ο ανανάς και το ρόζι. Τα πεπωνοειδή, το καρπούζ και το πεπόνι. Αφού είναι πεπωνοειδή, τα σαρκώδη φρούτα, το μήλο, αχλάδι, μούσουλο και κυδόνι. Τα φρουτόδηλα χαρικά είναι η πιπεριά, το αγκούρι, η κολοκύθα, η μελιτζάνα αλλά και η ντομάτα. Γλυκά με σοκολάτα. Μία κούπα κακάο έχει διπλάσια αντιοξυδοτική δράση από ένα ποτήρι κρασί. Γλυκά του ψαριού, μαρμελάδα. Η μαρμελάδα πήρε το όνομά της από το 1900 χάρη σε έναν γιατρό της Βασίλισσας της Σκωτίας Μαρίας και με τη θεραπεύοντα θυσία από την Αυδία τη διάρκεια ενός ταξιδιού που ανακάτεψε πορτοκάλι με ζάχαρη. Από το Μαρία Μαλάτ, που σημαίνει Μαρία είναι άρρωστη, προέκυψε η λέξη μαρμελάδα. Οι ερευνητές της αστρονομίας όμως δεν αστερνίζουν την άποψη αυτή και θεωρούν ότι προέκυψε από την πορτογαλική λέξη μαρμέλο που σημαίνει κυδόνι. Τα σιροπιαστά γλυκά. Τα σιροπιαστά γλυκά είναι ο πακλαβάς, ο οποίος τελειοποιήθηκε στις κουζίνες του Παλαιολιθικού Καπί κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Εκ μέρους στην Τουρκία αποκαλούν το γλυκό ψωμί και είναι ένα από τα πιο δημοφιλή σιροπιαστά γλυκά. Φτάσαμε στο τέλος. Είναι και θέλει να το δώσω. Όχι βέβαια. Κυρία, χωρίς μικρόφωνο. Συγγνώμη, πώς είναι Ζικοκώστα. Έλα. Ναι, εσύ, για θύμισέ μου. Η Κλάδη είναι, τρίτη ηλικία μου. Ναι, ρε, συμμαθητριά μας. Έχουμε να βελτιώσουμε στο χρόνια. Κάποιος τούρνος εκπαιδεύτηκε, τα νέα σας. Εγώ ζητούσα οικονομικά στο Λονδίνο.
σχολά. Εκεί άμα κόλλο δεν βρέξεις, ψάρια δεν τρως. Αυτό που λένε βάλε αλεύρι, κάνε πίτα, δεν υπάρχει. Καμία σχέση με τις σχολές στην Ελλάδα, ρε παιδί μου. Εγώ πήγα Αμερική. Έγινα σεφ. Ναι, Βόη, πήγε Μοσχάρι γύρισε. Παιδιά, έχετε το λεωφορείο που θα έχουμε να μην θα μπορούμε να καθίσουμε. Ναι, εντάξει. Καιρός και με τα λάθανα, καιρός τα παραπούλια. Χαρήκαμε. Το μόνο είναι έτσι κλάδι, ρε. Σωστό. Τα καρύδια τα καλά είναι λίγα και ακριβά. Σε ξεπάσε μια χιλιόμετρα. Ωχ, τι ακούω. Την τρέλα μου, τη γριά στο... Αυτά έχουν κύρα. Στο καταχύμωνο θυμήθηκε πεπόνι. Άντε, γεια. Άντε, γεια. Δώστε τα παιδιά. Αυτόγραφο μετά. Τον έπισε χθες στο πράσινο. Για λέγε. Δεν μπορώ να το πω. Δεν του το ακόμα να γίνει από τα πρώτα το πέσει. Κοίτα το γραμμα. Όσο λυπάσαι, είμαι γεροκαρή. Κάτσε. Τι ακούω ρε, θα κάνω σαλάτα. Ρε, τι να είναι καλό. Γκρίνια, άλλο ψωμί γκρίνια, παρά ψωμί γκρίνια. Εμένα πάλι έλεγε, μεγάλη κουκιά φάε, μεγάλο λόγο μην πεις. Έτσι επειδή μου μιλάς με παρεμίες. Ξέρεις τι θα σου πει. Υπάρχουν και αλλού πορτοκάλιες που κάνουν πορτοκάλια. Αυτός χαρούρουν βέβαια. Και να λέμε σιγά σιγά και τις κάψεις κάθε. Να έκανε σαλάτα. Καλοκύθια. Θα τα ξαναπώ. Αν δεν έχουν πάει στο πιάκι. Έτσι λίτσα. Έτσι λίτσα. Εγώ ξέρετε όποιος καεί από το χυλό, φυσάει και το γιαούρτ. Δώσε πίνα αυτά στα παιδιά. Ομορφαίνει, δεν μαχαίνει. Πώς. Ομορφαίνει, δεν μαχαίνει παιδιά. Καλό στο παιδί. Αδερφή τι βάζουμε, σαν. Τη βάζω. Μάλλον και τον πατέρα του βάζω ρε φίλε. Λουκανικού μπακάλο, το λάχανο αγκούρι μαρίλι, το μάνα κρεμμυδάκι φραστό, άμα υπάρχει πρόσωπο. Ομόρφα δεν υπάρχει. Συγγνώμη να μην υπάρχει. Ομορφάδρα μου! Δεν πειράζει. Θα σου πάρω και σως για να γλιστράει. Και έτσι θα μου στάλω μαγιονέζα και για τους κουρμέδες σως μπερνές. Ωραία, αυτό σε ποια απ' όλα, έλα. Τι βάζει μέσα, ρε. Ότι με ξυπνάτε.